Καλό βράδυ. Μέχρι αυτήν την ώρα, επισήμως, σύμφωνα με τα στοιχεία που δίνει το γραφείο τύπου του αεροδρομίου, 125 πτήσεις έχουν καθυστέρηση και έχουμε και 3 ακυρώσεις πτήσεων. Βέβαια, είναι πολύ περισσότερες και οι καθυστερήσεις και οι ακυρώσεις. Διαβάζοντας τον πίνακα που δημοσιεύεται στο ίντερνετ από το αεροδρόμιο, βλέπουμε τουλάχιστον 5 πτήσεις ότι έχουν ματαιωθεί. Τα μεγαλύτερα προβλήματα εντοπίζονται σε 2 πτήσεις για Λάρνακα, για Κύπρο. Η μία επρόκειτο να φύγει 10:35 το πρωί, έφυγε στις 4 το μεσημέρι, δηλαδή με περίπου 6 ώρες καθυστέρηση. Και μια άλλη πτήση που επρόκειτο να φύγει 12:50 για Λάρνακα, η ώρα άλλαξε για 7:30 το απόγευμα, δεν έφυγε και μόλις τώρα βγήκε μια νέα ανακοίνωση που λέει ότι θα φύγει στις 8:30, δηλαδή περισσότερο από 7,5 ώρες καθυστέρηση. Αντιμέτωποι με τριτοκοσμικές συνθήκες έρχονται καθημερινά χιλιάδες άνθρωποι που ζουν και εργάζονται στο ιστορικό κέντρο της Αθήνας. Τουρίστες που μένουν σε ξενοδοχεία της περιοχής, φεύγοντας, περιγράφουν στο διαδίκτυο με τα πιο μελανά χρώματα την παραμονή τους στο κέντρο. Τα εκατοντάδες εγκαταλελειμμένα κτίρια στο κέντρο της Αθήνας είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, λένε όσοι εργάζονται εδώ. Έχουν μετατραπεί σε εστίες μόλυνσης και συμβάλλουν στην υποβάθμιση της περιοχής. Ο Πρωθυπουργός στο Υπουργικό Συμβούλιο άσκησε έντονη κριτική στο Δήμο Αθηναίων, λέγοντας ότι δεν έχει πολιτική για την αναβάθμιση της ζωής στο κέντρο της Αθήνας. Ojalá yo algún día pueda visitar Grecia. Mientras tanto deseo a su pueblo, a su gobierno, a sus instituciones que consigan la senda, porque en verdad sabemos que Grecia ha caído en una crisis muy profunda, que es parte de la gran crisis capitalista. Από την πρωτεύουσα Καράκας της Βενεζουέλας, ο πρόεδρος της χώρας, Ούγκο Τσάβες, δέχθηκε να απαντήσει στις ερωτήσεις του Μέγκα και να αναφερθεί στην οικονομική κρίση που πλήττει την Ελλάδα. Muchos en Grecia y en Europa dicen cuál es la filosofía de la revolución de Hugo Chávez en Venezuela y qué pretende hacer. La filosofía nuestra se fundamenta, eso sí te digo, en nuestras raíces en primer lugar, inspirada en nuestra propia historia, en nuestro propio barro, en el pensamiento y en la acción, en el ejemplo de nuestros próceres. En primer lugar, Simón Bolívar. Creemos que Cristo fue un gran revolucionario y su inspiración también nos impulsa en la construcción de nuestro proyecto socialista. Ο πρόεδρος της Βενεζουέλας κυβερνάει τη χώρα από το 1998 και παρά τις έντονες επικρίσεις των αντιπάλων του, άλλαξε το Σύνταγμα για να μπορεί να εκλέγεται επαόριστον. Ο Τσάβες δηλώνει στο Μέγκα ότι θα ήθελε πολύ να επισκεφθεί την Ελλάδα. Το δικό μας μέρος υπάρχει μια συνύπαρξη. Ο κόσμος ζει μαζί, αγωνίζεται μαζί, διασκεδάζει μαζί. Καθαρίζουμε μαζί τους δρόμους, τους κήπους και δεν υπάρχουν συγκρούσεις. Δεν υπάρχει. Άμα κλέψει κάποιος, δεν μπορεί, είναι 2.700 άνθρωποι, δεν μπορεί να μην υπάρχει μια πραγματικότητα. Hay 2.700 personas. Si alguien roba, si sucede algo, ¿qué van a hacer? No, normalmente hay un juez de paz elegido por la asamblea que trata de arreglar los pequeños conflictos.